Μαλάκα τι θα φτιάξουμε. Λοιπόν, έχουμε κιμά, αυγά, τυρί μπέικον. Κάτσε εδώ. Πατάτες. Ρε, μακαρόνια. Σουτζουκάκια. Μακαρόνια με κιμά. Όχι. Μακαρόνια με κιμά. Τι κιμά, βρε μαλάκα. Έχουμε και μπέικον, έχεις δίκιο. Ναι, ρε μαλάκα. Ωραία, μακαρόνια με κιμά και πατάτες. Όχι, ρε μαλάκα. Θα είναι συνοδευτικό. Ποιος είναι αυτό? Τεράστιο μπέργκερ! Γεια σας, είμαστε η Food Manchu. Και σήμερα θα φτιάξουμε ένα τεράστιο πιτσομπέργκερ. Παρέα με τον Sensei Chu. Λοιπόν, Sensei Chu, πες μας τα υλικά. Λοιπόν, για τη σημερινή συνταγή θα χρειαστούμε άφθονο μπέικον, πολύ τσένταρ, αυγά, 2 κιλά κύμα περίπου, κρεμμύδια, barbecue sauce, onion rings και πολύ αγάπη. Ευχαριστούμε πολύ, Sensei Chu. Πού πήγαινε μαλάκα? Ευχαριστούμε, Sensei Chu. Πάμε. Πού πήγαινε μαλάκα? Εντάξει, μια χαρά. Λοιπόν, για αρχή θα κόψουμε τα κρεμμύδια. Ας κάνουμε μια τέτοια εδώ. Πού το πας το μπέικον, ρε μουνί? Αγαμίσου ρε. Αερέ. Φέρ το μπέικον πίσω, ρε μουνί. Αγαμίσου ρε μαλάκα. Δικό μου. Λοιπόν, θα χρειαστούμε 3 κρεμμύδια και περίπου 3 κιλά κιμά. Δώσε πόνο τώρα. Θα κλάψουνε μανούλες. Μαλάκα δεν κόβει το μαχαίρι. Μου το σπίτι. Διαγωνισμό της παλαιοσύνης κάντε, ρε Θα μαλάκι. κοπείς ρε. Αϊχέ σου. Διαγωνισμό της Κάτσε, παλαιοσύνης. τώρα. Ω, μαλάκα, ο Γιάννης προηγείται. Δρόση! Μαλάκα, ο Γιάννης προηγείται. Πώς θα σε κερδίσω γαμίσου. Μπουμ! Όχι ρε. Ρε μαλάκα δεν το πλύναμε το κρεμμύδι ρε μαλάκα. Έλα ρε μαλάκα που θέλεις και να το πλύνεις. Ναι ρε μαλάκα θέλω να το πλύνω. Άιρε. Λοιπόν θα το κόψουμε σε λεπτές φέτες. Θα το πουλήσω ένα πράγμα. Μάλιστα. Κάνα δάχτυλο μικρό. Ενώ το βάζω στον κόλο σου. Μπουμ. Άρχισε και κλαίει τώρα. Κρέας. Θα φάει μετά. Τώρα δεν είναι κλάματα που θα πας κρέας ή είναι κλάματα που την είπε? Έχει συναισθηματική. Πω πρέπει να σ' αρέσει πολύ το κρέας του Ωραία. για να είσαι έτσι. Τι έχετε πάθει εδώ? Εδώ έχουμε πάθει κυμαδίας. Ωρε φίλε. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα? Πω. Όλο μέσα. Πω. Μαλάκα. Τα αίματα των αδικαίωτων. Σφυριλατημένος έτσι. Έτσι. Όχι σλάκα, σε θιάφι. Λοιπόν και τώρα θέλουμε λάδι. Και λαβράδι. Μετά θα έρθει βέβαια. Πιπέρι. Θέλουμε Πιπέρι. πιπέρι, αλάτι πιπέρι, κάτσε. Πιπέρι. Αλάτι πιπέρι. Θέλουμε αυγά. Έλα τώρα. Είναι ηλίθιος. Σπαώ. Σπάσου. Ευρωσική. Αυτό έχει πούπουλα. Εντάξει, από τον κόλλο της κότας βγήκε. Για να δω, για να δω, για να δω. Κοίτα. Πω μαλάκα, σαν τον κόλλος είναι τα πράγμα. Γρατσουνιές παντού. Δώσε πόνο. Μπουμ. Χωρίς τον κρόκο. Τι Χωρίς τον κρόκο, ρε βλάκα. Όλο. Τι χωρίς τον Χωρίς κρόκο. τον κρόκο. Τι όλο ρε μαλάκα, τι όλο. Μην τον ακούς. Χωρίς τον κρόκο. Όλο. Χωρίς τον κόλλο σου. Όλο μέσα. Πόσα αυγά θα βάλουμε, Μητσό? Ηλίθιο. Θα βάλουμε 4-5. Μόνο. Βέβαια. Λοιπόν, βάλουμε και λάδι. Και δεν λαβράδι. Τώρα θα έρθει το βράδυ. Θα βάλεις το πουλήσουμε σαν να τον ανακατέψεις, τι θα κάνεις? Κάτι θα κάνουμε. Αλάτι. Για να το σπίτι μου. Πιπέρι. Α, καλά, αλλά κατά μια ώρα θα κάνεις. Μετά από 10 χρόνια θα μπει και το πιπέρι, νομίζω. Εσύ τι πλένεις εκεί?
Το πουλί σου. Γιατί θα το βάλεις στο στόμα σου μετά. Το μαλάκα. Μπου μαλάκα! Δεν ήταν καλό. Ναι, αυτό ισχύει, δεν ήταν καλό. Θα το κόψουμε. Ωχ, τρίψε λίγο πιπέρι ρε μαλάκα. Κουράστηκα. Ο Γιάννης ξέρει να το τρίβει το πιπέρι. Έτσι. Ορίστε πώς το τρίβουμε το πιπέρι. Στα χωριά καλοκαίρι. Στα χωριά το καλοκαίρι το τρίβουμε το πιπέρι. Καλοκαίρι ρε Στο χωριό, μαλάκα. στο χωριό. Είναι κορεάτικο. Λοιπόν, Είναι λουκάνικο Κορέας. φτάνει τόσο. Τι κάνει τόσο ρε, να το κάνουμε turbo εκεί πέρα ρε, να μου διάσει το στόμα. Ωχ, θα γίνει. Άμα θες να μου πιέσεις το στόμα σου μέσα ρε μαλάκα, βάλει την κούτσα μου μέσα. Ω, Να το Το τυρολαριδάκι, δεν γίνεται. Φτάνει, το γάμισες. Στα αρχίδια. Μαλάκα Γιάννη, έχεις βάλει πιπέρι για ένα λόγο, δεν θα ταΐσουμε τον ελληνικό στρατό. Το βάζεις και να πω. Ωραία. Έλα κιόλας. Και μπούμ τώρα μέσα. Να κατέβω. Να τι κάνεις. Θα έχεις πλύνει τα χέρια στο Ευρωμιάρι. Τώρα τα πλήνα ρε. Δώσε τις χερούκλες σου. Κλάψτε φούστιδες. Δεν κλαίμε γιατί. Ο άλλος κλαίει. Οι άντρες δεν κλαίνε. Άρα ο Γιάννης δεν είναι άντρας. Μόνο δακρύζω. Έλα ρε μαλάκα, σαν το καμιά μονοπαγωγής. τα έκανα από κι εγώ. Όχι, έχεις πει εσύ να πλύνω. Ω, κοίτα εδώ το... Γιατί εσύ σαν το μονοπαγωγής λοιπόν, Κλαψομούνης ο Γιάννης. σαν την τρούζα μαλάκα, δεν πιστεύω. Λοιπόν, ζυμώσαμε και τώρα πρέπει να το βάλουμε στο ταψί. Να το ψήσουμε. Δώσε Στο πόνο. κόλο σου. Ένα τέταρτο. Ναι, δώσε πόνο. Δώσε πόνο. Αυτό απλώνουμε. Τι θα βάλεις από πάνω. Από πάνω φίλε θα μπει τσένταρ. Θα πει μυστική συνταγή τσέντα. Ναι φίλε, Γουστάρω πάρα εύκολα. πολύ, να ξέρεις. Εν τω μεταξύ παίζει να βγει τέτοιο. Να είναι χρούστο κρεμμύδι. Τσένταρ. Μαλάκα, φέρ το τσέντα κοντά να το δω τώρα. Όπως είναι, Πάρ' το. όχι το Πάρ' μπλοκ, το. ολόκληρο. Πάρτο! Για Ολόκληρο. σένα! Γαμώ το σπίτι μου. Γαμώ το σπίτι σου. Όπα! Στρώσε τσέντα μουλή. Λοιπόν, στρώνω τσένταρ. Μαλάκα, κρατάς το χρυσό του Ελντοράντο, έτσι. Βέβαια φίλε. Βασικά Τρεις βάλω το- φετές. Όσες γουστάρι θα βάλεις, ρε μαλάκα, και δεν θα Ναι, ρε, ρωτήσει μαλάκα. κανένα. Ναι ρε μαλάκα. Δίνω πόνο. Παιχταρά μου. Πεχταρά μου. Εντάξει, γενικά πρόσεχε να μην πας πολλές γωνίες, έτσι. Ναι βέβαια. Μην σου πεταχτεί απ' έξω. Πέρ το δω γαμώ το σπίτι. Ω, και κάτσε γαμώ εκεί με το σπίτι τριαντατάς. μου. Να γεννήσει. Θα το δούμε σε replay αυτό. Πω. Εδώ, δώσε πόνο με τον κοιμά. Έτσι πρέπει. Έτσι είναι, έτσι πρέπει. Μίτσο, για σήκωσε το και πες μας πόσο βαρύ είναι. Πρέπει να είναι 5.000 κιλά. Ωραία, και πες. Πώς θα το ψήσουμε, για πες το κοινό που μπορεί να θέλει να κάνει το ίδιο. Αυτό πρέπει να μας το πει ο Sensei Chu, φίλε. Πού είναι ρε μαλάκα αυτός ο κύριος ο Κινέζος. Sensei Chu! Έλα, Κινέζε, πού είσαι ρε μαλάκα. Έλα Δεν εδώ. πληρώνει η παραγωγή ρε μαλάκα αυτό. Δεν ξέρω ρε μαλάκα. Πού είσαι ρε Καραγιώζη. Sensei Chu! Πού Ναι, είσαι? Sensei. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα. Δεν έρχεται Sensei. μαλάκα, πού θα σκάσει. Νάτος. Λοιπόν, πώς θα το ψήσουμε το πιθέκι. Τα πνεύματα λένε ότι για 2 ώρες στους 200 βαθμούς είναι ικανοποιητικό. Ωραία. Εντάξει. Αγαπητοί μου μαθητές, Ευχαριστούμε Sensei Chu. να ψήσετε καλά. Λοιπόν, μουνιά, βάλτε το μέσα στο τέτοιο να τελειώνουμε, άντε. Λοιπόν, Βάλα το δίνουμε αντίθετα. 2-3 μπατσίδια και ανοίγουμε το φούρνο. Πάρ' το. Πάρ' το μωρό μου, Μέσα. πάρ' το. Λοιπόν, τώρα... Ήρθε η ώρα για τον μπέικον. Φέρ το ταψί. Μπέικον ρε φίλε. Γαμώ το μπέικον. Παίρνω λαδόκολλα. Λαδόκολλα. Βάλτε το κόλο σου. Δώσε μόνο με τη λαδόκολλα. Έλα. Δεν σκίζει. Δείξε πόσο δυνατός είσαι. Δεν έφαγες το φαγητό Πάλι, σου. ρε. Δεν είναι σαν τη μάνα σου ρε Πάλι. μαλάκα. Προς τα πάνω ρε. Έλεος. Κοίτα εδώ κατσαπλιότητα ρε μαλάκα. Εδώ, σκίσε. Σκίσε. Μαλάκα, η μάνα σκιζόταν πιο εύκολα. Ό,τι είπε για τη μάνα μου. Λοιπόν, λαδάκι. Θα βάλουμε λαδάκι. Όχι, δεν θα βάλουμε Όχι, λαδάκι. θα βάλουμε λαδάκι. Δεν θα βάλουμε λαδάκι. Έχουμε βάλει λαδόκολλα. Δεν χρειάζεται λαδάκι λαδόκολλα. Ναι. Γι' αυτό βάζεις λαδόκολλα. Θα τσιτσιρίξει όμως, Δεν θα γίνει πιο... Όχι. Καλά. Δώσε πόνο τώρα. Χτίζουμε. Εδώ.
Πιο κοντά. Εδώ. Πάμε. Πάρε και όπλο. Ναι. εσύ. Βάζουμε αυτά έτσι. Μαλακία θα κάνω. Όχι, δεν θα κάνω μαλακία. Αυτά έτσι εδώ. Ίσως και λίγο πιο έξω. Τι κάνεις εσύ, Μίτσο? Τι κάνεις εκεί τώρα, ρε. Θα δεις. Διακοσμητική με μπέικον. Μίτσο, πες μας τι κάνεις, ρε. Φτιάχνω ένα πλεκτό από μπέικον. Θες να μας το πεις ξανά στην κάμερα για να τα... Φτιάχνω ένα πλεκτό που... Γάμισε το! Φτιάχνω κάτι ωραίο με μπέικον. Ρε και οι δύο. Φτιάχνουμε ένα πλεκτό από μπέικον. Τι πλεκτό ρε μαλάκα, σαν αυτό που κάνει η γιαγιά σου. Όχι, σαν αυτό που κάνει η δικιά σου. Λοιπόν, έτοιμο το πλεκτό. Πόσο θες να θέλει. Πόσο το ψήνουμε τώρα, δεν ξέρω. Να φωνάξουμε το sensei. Ναι, ναι. Sensei τσου! Sensei. Έλα εδώ! Πόσο ψήνουμε το μπέικον. Οι άνεμοι λένε ότι για 10 λεπτά στους 220 βαθμούς θα είναι αρκετό για να βγει πρωτοψημένο. Ευχαριστούμε, sensei τσου. Οπότε το βάζουμε στο φούρνο. Slayer! Ή στον κόλο σας. Σκέψε να στο βάλω. Μάλιστα. Πόσο Λέει, σημαίνει ρε. ήταν αυτό. Δώσε πόδι. Ωραία. Πάει και αυτά. Ωραία, τι φτιάχνουμε μετά. Μετά φτιάχνουμε κι άλλο μπέικον, ρε φίλε. Ήρθε λοιπόν η ώρα για το μπέικον. Είναι έτοιμο, πρέπει να το βγάλουμε. Πάμε. Για πάμε να δούμε τι κάνατε ρε ζουλάπια. Πιάνουμε από εδώ. Βγάλουμε. Οπα. Ω γαμώ το σπίτι μου! Ω, γαμώ το σπίτι, έτοιμο μπέικον. Μαλάκα, γαμώ. Μαλάκα και κομπλέ. Πολύ κομπλέ. Μαλάκες γαμίσατε και δίρατε έτσι. Έτσι. Πλεκτό της γιαγιάς ρε φίλε από μπέικον. Τι άλλο θέλεις. Αυτό είναι το πλεκτό της γιαγιάς σου ή της δικιάς μου. Δεν ξέρω, θα το σκεφτώ και θα σου πω αύριο. Είναι πάντως πλεκτό μιας γιαγιάς, έτσι. Έτσι. Λοιπόν, θα μας πείτε τι θα το κάνουμε αυτό το bacon. Αυτό φίλε θα μπει πάνω από το πόρτα. Πάμε πάλι. Έτσι όπως είναι ρε παιδί μου το μπιφτέκι. Εντάξει, Οκ. το έχουμε. Θα μπει από Οκ. πάνω έτσι. Α, Το έχουμε, το έχουμε. Ό,τι πει αυτός. Αχαχα. I'm with the idiot. Ωραία. Λοιπόν, λοιπόν. ωραία. Τι κάνουμε επόμενο. Για πες. Επόμενο. Κι άλλο bacon. Ωραία, οπότε βγάλε αυτό το bacon, βάλει το κάπου να φτιάξουμε το επόμενο. Ωραία. Ωραία. Πάμε, πέντε λαδόκολλα και χινέ bacon. Εδώ είναι λάδο πλάκα. Ω! Το έχεις αυτό στην κάμερα. Ο Γιάννης παλεύει με τα αλουμινόχαρτο, φίλε και με... δεν κόβεται εύκολα. Βλάκα είναι λαδόκολλα. Ναι, με Δεν τη είναι λαδόκολλα. αλουμινόχαρτο. Εντάξει, δεν είναι μάκυρας, καμεραμάν είμαι. Για τον Μπούτσο πράγμα είσαι. Τουλάχιστον εγώ γαμάω. Άκυρο αυτό. Ολόκληρα Δεν έπρεπε κομμένα. να υποθεί κάτι τέτοιο. Ολόκληρα κομμένα. Δεν θα μιλήσουμε. Ολόκληρα μαλάκα. Ολόκληρα. Ολόκληρα. Έλα, μαλάκα. παιδιά. Έλα, Με το- το πετάς ρε μαλάκα Γιάννη. Πετάς, δεν ρε, είναι μαλάκα. Ρε, είναι bacon. Πούτσες είναι και τα πετάς Δεν έτσι. είναι τεχνικά. Πρόσεξε. Άντε κατσαπλιάδες, για συνέχιστε να στέλνετε. Έλα και στρώνω μπέικον. Και Δώσε. στρώνω bacon. Δώσε. Όχι καλά, μωρέ. Όχι. Μπέικον, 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 μπέικον. Πεινάω. Πολύ ωραία. Φάει ένα Πάρα πούτσο. πολύ. That escalated quickly. Τι είναι με Κι σκηνή. άλλο. Escalated quickly, something. Α, οκ. Don't know. Αχα. Κι άλλο. Ωραία. Όχι, είμαστε κομπλέ. Να κάνεις το δικό μου. Στο φούρνο. Oh, bacon, Πιάνε, how I άστο, love you. άστο, πιάνε, πιάνε. Είναι σκληρός. Είναι πολύ σκληρός. Για να πεθάνει. Πάνω. Πάνω. Εκεί. Κάτι στραβά. Αμάν βρε νουμπάδες. Τι έγινε. Ήτανε. Δεν έγινε τίποτα. Όχι ακόμα. Όλα καλά. Όλα καλά. Όλα Και τώρα καλά. τι θα κάνουμε παλιανούμπιδες. Τώρα θα συνεχίσουμε και με ακόμα περισσότερο μπέικον. Γιατί γαμάει το μπέικον. Ωραία, σε βγαίνει πώς πάει η συνταγή. Λοιπόν, η συνταγή δεν βγήκε όπως την περιμέναμε. Βέβαια, κατσαπλιάδες Τι είμαστε. αναποδιές είχαμε δηλαδή, για πες μας. Γαμήθηκε το μπιφτέκι, ρε φίλε, δεν ξέρω. Δηλαδή τι είναι γαμήθηκε. Δηλαδή το έπιασες σαν αυτό εδώ πέρα Ναι. και το έκανες έτσι. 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 Όπα, όπα, Πώς κάτσε, ακριβώς? κάτσε, Τι, τι. κάτσε. Ω, ναι, τώρα γαμήθηκε. Α, ώστε- Τώρα Ω, γαμήθηκε. μαλάκα. Τώρα έγινε έτσι πραγματικά. Πρέπει να έχεις πολύ καιρό να δεις σε γιατρή Παγιάννη. Πρόσεξε με. Αυτή είναι η τρύπα σου. Ωραία, ωραία.
Δεν Ω, υπάρχει με χρειάζεται. έσκησε! Σκληρός. Πολύ σκληρός για να μπορέσει. Και τώρα ήρθε η στιγμή να μας φέρει ο Sensei τα μπιφτέκια μας. Σενσέι Σίτσου. Sensei! Αγαπητοί μου μαθητές, το μπιφτέκι σας έχει και δίδυμο αδελφάκι. Στο μπουτσο. Γιατί μου παίρνεις το μπιφτέκι. Φέρ το μπιφτέκι εδώ. Φέρ το μπιφτέκι εδώ. Όχι. Συγχαρητήρια, Δικό. δίδυμα. Ωραία φίλε. Μαλάκα, τι είναι αυτά. Μαλάκα μπιφτεκάρα. Για βάλτε το στο τραπέζι. Μαλάκα μπιφτεκάρα βγήκε. Φίλε, για να τα γέναγες. Έτσι. Μαλάκες παίζει να είναι πελώρια έτσι. Μαλάκα παίζει να γαμάνε. Ίσως ό,τι καλύτερο. Εντάξει, νομίζω η πούτσα μου το είναι πιο μεγάλη. Από το κρεμμύδι πάνω στο μπιφτέκι. Από το χοντροκομμένο κρεμμύδι που εσύ έκοψες. Ξέρει ο μέγεθος, γι' αυτό το κόβω. Βέβαια. Φίλε μου στην είπανε. Τι μπιφτεκάρες είναι αυτές τώρα, για να μιλήσουμε για τα μπιφτέκια μας. Να μιλήσουμε για τα μπιφτέκια μας. Τι βάλαμε μέσα, κρεμμύδι, αυγό, γαλέτα Κρυμμένη φρυγανιά, όχι γαλέα. και ένα πούτσο. Δώρο, Ναι. στο στόμα του. Σας αρέσει πολύ η πουτσα γιατί βλέπω ότι τη βάζετε σε πάρα πολλά φαγητά. Ναι, είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Ναι, μας λείπει λίγο ανδρισμός νομίζω. Οπότε γι' αυτό. Είναι το ψυχικό που νιώθουμε για την απώλεια του ανδρισμού. Πολύ ενδιαφέρον. Είναι, όχι, είναι ο φθόνος του πέους. Απλά. Απλά. Είναι ο Για φθόνος. σένα που σου λείπει. Ω. Οκ. Pond. Παραδόθηκε. Pond. Ωραία. Τι έχουμε να κάνουμε τώρα, για πείτε μας. Λοιπόν. Γιάννη, για πες τι έχουμε να κάνουμε. Θα πάρουμε σε λίγο την πίτσα. Ωραία. Βάλουμε από πάνω ένα από τα δύο μπιφτέκια. Ένα από τα δύο μπιφτέκια, ναι. Ωραία. Νομίζω αυτό είναι πιο ωραίο. Ναι. Είναι πιο ωραίο. Ξέρω Ωραία. εγώ. Με τα κρεμμύδια τα κομμένα, τα χοντρά. Και μετά θα Είναι τον ντύσουμε με χοντρό. onion rings. Θα κάνουμε και Oh όλοι. yes, Κάνουμε oh και- yes. Oh yes, oh yes. Ωραία. Για να σας δω. Λοιπόν, είστε έτοιμοι για να κάνετε κι άλλο bacon. Ναι ρε φίλε, πάντα το bacon. Έτσι, Πάντα γιατί πρέπει να είναι υπάρχει bacon. bacon. Παιδιά, Ο Γιάννης θα παλέψει πάλι με τη λαδόκολα, παιδιά. αυτό θα τα βγάλουμε. Για τρίτη φορά σήμερα. Round 3. Όχι 2. 3. Ο Γιάννης θα παλέψει πάλι με τη λαδόκολα. Αυτά πρέπει να τα βγάλουμε. Άρα μην βάλουμε σε αυτό. Όχι. Δεν θα τα βγάλουμε. Τι νίκησε. Με το χέρι. Αου. Εντάξει. Είσαι πιο δυνατός. Αυτό το καμπουρδισμένο το θέλω. Αυτό παίζει να κάνει και στην κόλαση. Αυτό το θέλω. Αυτό το θέλουμε όλοι. Όλοι. Είναι το bacon των ηρμών μαλάκα και των οδυρμών. Filthy fucking bacon. Ωραία, δώσε πόνο. Filthy fucking bacon πουτάνες. Το Και πιάτο δύο το πιάτο τεράστια θα το πας πιπτακοπίτια. μαζί με το πιάτο θα το ψήσουμε το bacon. Μαλάκα δεν υπάρχει αυτό το μπιφτέκι. Φύγε! Δεν Αυτό υπάρχει είναι αυτό το το μπιφτέκι, κατσανιστό. μαλάκες, είναι τεράστιο. Πώς τα Είναι βάζεις? σαν τα βυζιά της Λίγο μάνας στην σας. αρχή. Έτσι. Αυτό. Νομίζω ότι έχουμε πολλά κόπηρα. Έχεις γαμίσει όλα, Γιάννη, έτσι. Τι τα έχω γαμίσει, μωρέ. Εντάξει ρε φίλε, απλά έχουμε λαδόκολλα για πέταμα. Έτσι. Ορμάν. Ορμάν, why not? Τι κάνετε. Μάλιστα. Κάτσε ρε. Και τώρα, Μαλάκα, Γιάννη, και τώρα εσύ παραδίδουμε με με αυτή το που δέσεις. μας λίγο τη λαδόκολλα. Και με αυτή μαλάκα βαράει τους εχθρούς του. Με αυτή βαράει τους εχθρούς του, μαλάκα. Λοιπόν, έλα πουτάνες, εντάξει, σε λίγο θα βγάλουμε το Σε bacon. λίγο το bacon, το υπόλοιπο. Έτσι. Και να πω κάτι, θα ξαναβάλουμε bacon. Έτσι. Λοιπόν, έχουμε μπιφτέκια, bacon, cheddar. Μαλάκες, κάνατε πολύ έμπειρο bacon, έτσι. Γαμάει το bacon, φίλε. Έχετε Το κάνει βλέπεις, πολύ γάμα. σπαρταράει το bacon. Δεν είναι η Σπαρταράει. πρώτη φορά που παίζεις με κάτι με τέτοιο τρόπο, έτσι. Ω, Λοιπόν, κατσαπιλιάδικο. θέλουμε όμως onion rings. Οπότε πρέπει να φωνάξουμε. Το Sensei Chu. Sensei Chu! Λοιπόν, Προσευχηθείτε ρε μαλάκες να έρθει, άντε. Sensei Chu! Έλα εδώ! Τώρα! Πού είναι? Πού είναι το μαλάκες. Ήρθε. Ω, τι θα κάνει? Θα σας δώσω τα μαγικά onion rings. Βιάζεστε. Ω μαλάκα, τα σκότωσε. Προσπαθώ. Τους γάμισε. Όπα! Ω μαλάκα. Όπα. Μην μας βγάλεις κανένα μάτι. Έλα, Όλα έλα. δικά σας. Ευχαριστούμε, Να Sensei τα Chu. μαγειρέψετε. Να φάτε. Ω. Ω μαλάκα, τους γάμισε τη μάνα. Δώσε έτσι. μια γερή. Έλα, γάμα. Έλα, ρουφουμπούμπου, πάμε. Όπα μαλάκα, σιγά. Βάλε, Βάλε. έχει ακόμα.
Βάλε. Βάλε. Όπα! Όπα, κάτσα. Βάλε λίγα ακόμα, ρε Όπα, φτάνει, μαλάκα. φτάνει. Εντάξει, έλα, καλά είναι, άντε. Έλα. Φτάνει. Λοιπόν, 800 περίπου γραμμάρια είναι αυτά, Δημήτσο. Τα κόβω κανένα μισό κιλό. Και παραπάνω, Και ήταν παραπάνω. κιλό η συσκευασία. Παραπάνω. Είναι Και τώρα, Ήταν είναι κιλό. μαγική, και τώρα είναι μαγική στιγμή. Ωραία, για πάμε να σε δούμε τι μάγκας είσαι. Όπα, έλα. Να ακούσω το θα χρή- μπεις, θα μπεις. Το χρίτς θέλω να ακούσω, πάμε. Μπεις. Μπήκε. Ω, Τέλος. Όλο, όλο μέσα Δες, μαλάκα. Δες το, Όλο δες το πώς μέσα. τσιτσιράει, δες το. Όλο μέσα. Όλο μέσα, έτσι. Δεν προλαβαίνει να νιώσει τίποτα. Σε νιώσα μέσα μου παντού σαν να μην πέρασε Τα λέμε μια σε μέρα. 10 λεπτά. Ήρθε η ώρα να στήσουμε το μεγάλο μπέργκερ μας. Αλλά πρέπει να μας βοηθήσει ο Sensei Chu. Sensei Chu! Έφτασε μαθητουδιά. Έλα εδώ. Από στη μέση. Ψάρι έξω. Πάρε αυτό. Βάλτε στον κόλλο σου. Μπουμ. Έχει κάτι βρωμιές από κάτω και αισθάνομαι. Λοιπόν, ας το κάτω. Πάρε αυτή την πίτσα. Ωραία. Πάρε το μπιφτέκι. Με αυτό. Και αυτό. Βάλ' το πάνω. Έλα, το έχει, το έχει. Ναι! Όπα. Ωραία! Hey, λοιπόν, τσένταρ. Τσένταρ, με το κιλό το τσένταρ. Γιατί Βάλε, μπορεί- βάλε, μην τρέπεσαι. Μην τον τρέπεσαι, Κανείς δεν τρέπεται σε αυτή τη σειρά. μην τον τρέπεσαι. Βάλε, βάλε. Δώσε πόνο. Δώσε πόνο με το τσένταρ. Θα δώσω λοιπόν όσο χρειαστεί. Εντάξει, φτάνει ρε μαλάκια στο τσένταρ, έλα. Θέλει ακόμα κι άλλο. Εντάξει, άμα το λέω Sensei. Μίλησε ο Sensei Chu. Εντάξει, τελείωσε, Δεν παιδιά, ό,τι πει. Μαλάκα ο Γιάννης έχει μείνει και τον κοιτάει σαν ανώμαλος, έτσι. Like a fucking pervert. Έλα, σκυλί. Σου το έδωσε στο στόμα! Πού τα όνομα είναι, εδώ τα όνομα. Πάμε Βάλε όλοι με, links! με το κιλό. Δώσε! Θα σκεφτούνε καλά. Καλά, αυτό πρέπει να γαμάνε. Έλα, μαλάκα, μην τρως το φαγητό. Γιατί τρως το φαγητό. Δεν γαμάω. Δεν Με τα, πληρώνεις. με τα ακουστικά το ξέρεις ότι είσαι Με το μαλάκας. είδες πληρώνεις. Και χωρίς τα ακουστικά σαν μαλάκας μου, οπότε δεν έχει καμία Προφανώς. σημασία. Είναι η ώρα για τον μπέικον. Η ώρα αυτή είναι η ιερή. Παιδιά, ησυχία. Όχι, όχι, σήκωσε το πάνω, σήκωσε το πάνω το bacon. Θέλω να το κάνεις beach slap. Μπαμ! Θα φύγουν όλα δεν μπορώ. Πάμε, beach slap. Οκ, έτσι va. Πρέπει να γίνει σωστό μπίτσλα. Σωστό. Πάμε, πάμε, δώσ' του. Ω! Πετάει. Έτσι, Έτσι. σαν να είναι η τελευταία πόρνη της συγκρού. Εδώ πέρα πετάει. Ρίχτα, ρίχτα. Έτσι, πάρτα! Για Πάρτα, σένα μωρή είναι! άρρωστη. Για Σπάσε το σένα βγήκα και τα μάζεψα. Σπάσε το μπιφτέκι, θα σου πάρω άλλο. Άκυρο. Άκυρο. Εντάξει. Είπες να πεις μια μαλακία. Είναι παιδί κι εγώ, ναι. Έπρεπε να την πω. Λοιπόν, Ωραία. Ωραία. Βάλε σως. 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 Στον Κύριε το λόγο σου. Ω, Σύσε παιχταρά μου. Θέλω λίγο και σήμερα. Σύσε. That sounded badly. Ωραία. Πέτα κι άλλο bacon ρε παιδί μου τώρα, δεν πειράζει. Βάλε κι άλλο bacon. Μπιφτέκι, παιδιά, μπιφτέκι. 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 Είναι βέβαια. Πάνω το μπιφτέκι. Ω, Σύνο! Ακούμπατο. Σύνο! Μπράβο. Πίτσα, παιδιά. Ή όχι. Όχι. Όχι, Τυρί. έχουμε τσένταρ, έχουμε Τυρί. onion rings, έχουμε... Δεν πάνε άλλα βλάκα. Βάλε. Χτίστο. Νικό, κάνε καστράκια στην άμμο. Παστράκια στην άμμο. Θέλω beach slap και με το τσένταρ, έλα. Θέλω beach slap. Έλα και ένα μπίτσλα. Ω! Δίνει πόνο, Sensei. Τα καστάκια σου. Στα αυτή μέσα! Μη μιλάς. Σκάτω και τρώγε πουτάνα. Έτσι πρέπει. Όχι, βάλε bacon. Βάλε bacon. Ανώμαλια. Είναι η ώρα. Γι' αυτό εδώ. Όχι ρε, αυτό θα πει πάνω. Πόσο πάνω.
Δεν έχει άλλο. Στην πίτσα πάνω. Πίτσα πάνω να το πει. Όχι. Ωραία, ναι, εδώ ναι. να πει. Εδώ θα πει. Εδώ θα πει. Εδώ να πει, ρε. Εδώ. Πλέγμα, λοιπόν. Πάρτο. Το πλέγμα της γιαγιάς. Ω, μαλάκα. Ελληνική χορηγία. Έκανε καλή δουλειά η γιαγιά τελικά. Δώσε. Δώσε πόνο. Ζήσε. Είσαι, δεν χύνει καλά. Τι είναι όμως. αυτό, ρε μαλάκα? Τι είναι αυτό, Έλα. Ω, yeah. Περίοδος. Κι άλλο, τι Τι είναι αυτά, ρε μαλάκα, αδερφή Θα είσαι. απλώσει. Δεν ξέρετε Βάλε εσείς. κι άλλο μωρέ εδώ. Θα το φάμε, δεν θα το πετάξουμε στον δρόμο. Ωραία. Λοιπόν και σκυλιά που πεινάνε. Ιερό. Έτσι από Και όσιο. Δεν υπάρχει. Ανάποδα έτσι. Όχι, όχι. Τι. Έλα. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Είναι Μια υπέρτατο. συγκίνηση βλέπω στα μάτια. Μια- Πιτσομπέργκερ, ρε πουτάνες. Συγκινηθείτε σας παρακαλώ. Πιτσομπέργκερ, ρε πουτάνες. Έτσι, συγκινηθείτε. Πατάτες. Μαλάκα, είναι τεράστιο, πελώρεο και γαμάει κόλλους. Πόρε. Πες μας τι έχουμε βάλει μέσα σε αυτό το πιτσομπέργκερ. Έχουμε βάλει πολύ αγάπη. Έχουμε βάλει 2 πίτσες. Περίπου 2 κιλά κιμά. Έχουμε βάλει περίπου 2 κιλά μπέικον επίσης. Barbecue sauce. Τσένταρ πολύ. Και τι άλλο. Νομίζω λίγο τα μαχαιροπύρουνα. Λοιπόν, πάμε να το κόψουμε. Πάμε να το κόψουμε, φίλε. Πρέπει να το κόψουμε με κάτι ανάλογο. Κάνε μας την τιμή. Έτσι. Ναι, Ναι. Όπως είναι η πίτσα κομμένη, όπως είναι η πίτσα. κάνε τις κρυφές νίντζα τεχνικές σου. Μαλάκα του. Ω μαλάκα, that escalated Άρχισε quickly. και γαμιέται. Έτσι θα το κόψουμε. Έλα. Και την κάτω πίτσα, ρε πουτάνες. Και την κάτω. Και από εδώ. Έλα και μπροστά, έλα και μπροστά. Όλο. Κόφτω όλο. Και από εδώ. Μπράβο, έλα, κόβε. Έτσι. Για δοκίμασα να τα ανοίξεις. Απ' την άλλη ρε μαλάκες, να το δούμε και εμείς ρε ζώα. Γίνα το ταψί. Έλα, τώρα πρέπει να γυρίσουμε το ταψί γιατί. Γιατί... Έλα, δώσε Έλα. πόνο. Δώσε πόνο. Σύνο! Τι είναι αυτό ρε μαλάκες. Είναι αυτό που το λένε αγάπη. Αυτό το λένε πιτσαμπέργκερ. Αυτό το λέει κτηνοδία. Λοιπόν, πουτάνες, τεράστιο μπέργκερ. Μίτσο, πες τα. Γαμάει ρε μαλάκα. Έχω στα χέρια μου, όχι, έχει στα χέρια του τα αίματα των οχτρών του. Τα οποία Θέματα των Παρθένων που έσφαξε Έτσι. μαλάκα. ήταν μόνο μία όπως βλέπετε. Γιάννη, για πες. Ποιο είναι. Η πίτσα μόνη της. Σενσέι, για πες, είναι καλό το μπέργκερ. Το μπέργκερ, κυρίες και κύριοι, είναι τόσο καλό που αν το δοκιμάσετε να το φάτε, μάλλον θα μείνετε στον τόπο. Θα πεθάνετε απ' την κάβλα ρε μουνιά. Όπως θες πες το. Οι πατάτες. Ανάλογα την περίοδο. Λοιπόν, πάμε να κόψουμε και ένα κομμάτι να γίνει επίθεση. Πάμε να βρε μαλάκα, δεν γίνεται επίθεση εδώ πέρα. Το τρως όπως είναι. Δεν γαμιέται βρε μαλάκα. Πω. Δύναμη. Oh my god. Δώσ' του. Έτσι. Έτσι. Δώσ' του. Κάπως έτσι. Και με Η αποκαλυπτήρια. αποκάλυψη. Γαμάει! Τεράστιο μπέργκερ που Γαμάει κάνει. μαλάκα. Εντυπώσεις, πάμε. Εντυπώσεις. Είναι νόστιμο. Ήταν εύκολη η συνταγή. Όχι. Δεν ήταν καθόλου εύκολη. Έπαιρνε πολύ χρόνο. Αλλά γάμισε. Γιάννη, Πολύ heavy metal. πόσο και metal, ρε παιδί μου. Morbid Angel. Γαμάει. Εγώ περίμενα. Αυτός έχει γίνει που Αυτό είναι το τσένταρ, κυρίες και κύριοι, δεν είναι και τυρομουνίαση. Σε μια Έλα, ιδέα. μαλάκες, έλα, θέλω και εγώ να δοκιμάσω. Δεν γάμιαστε. λείπει. Έλα. Έλα. Είπα μέσα, Γάμιαστε. είπα μέσα.
Έλα, θέλω να βουτήξω. Έλα το κτίνος, έλα. Έλα, κάνε στην άκρη, ρε δουλειά. Κάτω στην Κάνε στην άκρη. Έλα εδώ, μωρή μαλακία. Εδώ, εδώ. Το φτιάχνω το